να υπακοεί στο Σύνταγμα, τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους, πως θα γίνει στους ανωτέρους μου, να εκτελώ προφήμως και άνευ αντιλογίας τας διαταγάστων, να υπερασπίσω αισθήση και αφοσίωση μέχρι της τελευταίας γραμμίδος του αίματος μου στα σημαία. Να μην σας εγκαταλείπω. Δεν αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν. Να φυλάκονται ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους. Διάβω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ατελώς αλόκριση υψώσατε την δεξιά. Ορθίζομαι να φυλάτω πίστη στην πατρίδα.